Φίλες και φίλοι θαυμαστές μου, καλησπέρα, καλώς ήρθατε και καλώς με βρήκατε στις ανθρώπινες σχέσεις. Σήμερα θα αναλύσουμε το μείζον θέμα των αγροτικών αποζημιώσεων. Η οικονομική κρίση, φίλες και φίλοι, έτσι καριόλα και αδίστακτη που είναι, δεν άφησε ανεπηρέαστη ούτε την τάξη των αγροτών. Ας περάσουμε όμως τα δικά σας μηνύματα. Μπάμπης, 27 ετών, από Γαλατάδες Πέλλας. Αγαπητή Νόμπελ, ασχολούμαι με αγροτικές δουλειές αναγκαστικά από τα 26 μου. Μέχρι πριν δεν χρειάστηκε να κάνω κάτι στη ζωή μου. Είμαστε μια πολύ δεμένη οικογένεια, με πάρα πολλές θυσίες. Ο πατερούλης μας κουτσοκατάφερε να μας προσφέρει τα βασικά. Πίνουμε βέβαια και νερό στο όνομα του νονού μου, του Γεωπόνου, που πολύ μας στήριξε, αλλά και εμείς δεν ήμασταν αχάριστοι. Χάρη στα σπαράγγια που ποτέ δεν σπήραμε, αλλά τα κανόνισε αυτός, εμείς μπαζώσαμε το αυθαίρετό μας και στον νονό μου πήραμε δωράκι ένα διαμέρισμα στη συμπρωτεύουσα. Χάρη στους λωτούς που φρόντισε να τους φάει το χαλάζι, ρίξαμε άλλη μια πλάκα πάνω από το δίπατο καλυβάκι μας και τώρα πίνεις την καφεδάρα σου και βλέπεις μέχρι όλυπο. Και εκεί που λέγαμε ότι με τα τζουλίνια θα την σπουδάσουμε τη μικρότερη. Αδερφούλα μου, ονυχοπλαστική στην Αμερική, μας έκοψε η Ευρωπαϊκή Ένωση τα φτερά. Τι να κάνουμε? Πού είναι το κράτος πρόνοιας, αγαπητοί τηλεθεατές? Εμείς, Μπάμπη, εμείς σαν εκπομπή αναλαμβάνουμε να καλύψουμε τα έξοδα για τις σπουδές της αδερφούλας σου και σου κάνουμε και σένα ένα δώρο. Μια θήκη για το κινητό. Λατρεμένη Νόμπελ, ονομάζομαι Τάκης και είμαι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Φίλων Παπανδρεϊκών Ελλάδος. Χάρη στις υπέροχες και πολυχρονεμένες κυβερνήσεις του τότε καλού Πασόκ, καταφέραμε και κάναμε τη Λάρισα την πόλη που είναι σήμερα. Πρώτη στα ακριβότερα αμάξια στην Ελλάδα. Βγάζουμε τους καλύτερους συνδικαλιστές βουλευτές. Απειλήσαμε κυβερνήσεις και μας κάναν τα χατήρια. Ξεχάσαμε τι σημαίνει ΦΠΑ. Η κατάσταση όμως έφτασε στο ως εδώ και μη παρέκει. Πλέον δεν έχουμε χρήματα να πάμε μια χρήσπα. Κρύβουμε τα καγέν μη κάψουν λίγη μπενζίνα παραπάνω. Και να το ξέρετε, ο πόλεμος θα ξεκινήσει από τον κάμπο. Ακούτε την προφητική φωνή που σπαράζει από το πηγάδι της αδιαφορίας? Κύριε Υπουργέ, κάνω έκκληση να βοηθήσετε αυτούς τους ανθρώπους πριν είναι πολύ αργά. Κυρία Νόμπελ, είμαι Μεχμέτ, 11 χρονών, από τα Μανολάντα και μαζεύω τις φράουλες. Θέλω κι εγώ μπω στη κλήρωση για μεγάλη συναυλία Αντέλ στο Λονδίνο. Αλλά φοβάμαι μήπως δεν περάσω τον έλεγχο επειδή δεν έχω χαρτιά. Είμαι μετανάστη, βοηθήστε. Μεχμέτ μου, καλέ μου, σου στέλνουμε με αγάπη από την εκπομπή 2 πάκα μακαρόνια, σπαγέτι νούμερο 5 και γάλατα πολλά μακράς διαρκείας. Γιατί η Ελλάδα έχει περάσει προσφυγιά και ξέρει τι θα πει πείνα. Φίλες και φίλοι θαυμαστές μου, κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος. Μέχρι την επόμενη φορά, μην ξεχάσετε να μου στέλνετε τις απορίες και τις ερωτήσεις σας και εγώ με τη σοφία μου θα σας απαντήσω. Ήμουν η Νόμπελ Ειρήνη και αυτές ήταν οι ανθρώπινες σχέσεις. Μιχάλη, φύγε από εκεί να μην σε βλέπω. Πάνε από εκεί να μην είσαι στο οπτικό μου, παιδιά, δεν μπορώ. Θες να πας από εκεί? Ναι, από εκεί να πάει, να μην το βλέπω, δεν μπορώ. Έλα καλό μου αγόρι. Τι δεν κάνω πάλι? Έχει και τέτοιο, σιγοντάρισμα σήμερα.